οργανωμένη από την ΚΕΡΦΑ, το Πολιτιστικό Κέντρο Κουρδιστάν, την κοινότητα της Κουλινέας, μετανάστες από το Κογκό και πρόσφυγες από τα στρατόπεδα, με τη στήριξη της Πακιστανικής Κοινότητας Ελλάδας. Θα ξεκινήσουμε τώρα, θα ξεκινήσει ο Πέτρος Κωνσταντίνου. Εμείς ευχαριστούμε. Το λόγο έχει ο Τζαβέντ Ασλάμ, ο πρόεδρος της Πακιστανικής Κοινότητας Ελλάδας, η ενότητα. Καλησπέρα σας σε όλους. Ζητάμε 2-3 βασικά πράγματα. Ένα που ακούμε αυτά τα κέντρα φιλοξενίας είναι κέντρα για να δώσουμε προσοχή σε αυτούς που δεν έχουν σπίτι, που δεν έχουν χαρτιά. Και εμείς έχουμε μάθει αυτά τα κέντρα έχουν σκοτώσει άνθρωποι που είχαν πολύ απλό αρρωστία. Δηλαδή αν ήταν κάποιος που μας λέει είναι κέντρα φιλοξενίας, να ξέρει εμείς έχουμε μάθει αυτά είναι κέντρα δολοφονίας. Νέα παιδιά, 22 χρόνων, γιατί αναγκάστηκανε ο Ιμπραήμ Αργούν για να κάνει προσπάθειες μία φορά, 2 φορές, τρίτη φορά, τέταρτη. Δεν προσέχει κανένα γιατί ανοιχτά όταν ακούει ένας κρατούμενος τι μου νοιάζει αν θα πεθάνεις. Έτσι ο Μάκη διαβατεύει τώρα η μία γυναίκα. Ήταν πάρα πολύ απλό. Δηλαδή να πάει νοσοκομείο κάποιος γιατρό να δει δεν πεθαίνει κανένας με αυτή τη αρρώστια δεν πεθαίνα. Κύριε ευχαριστώ από ΚΕΡΦΑ. Όσοι είσαστε δίπλα από κοινότητες και από δίπλα από αδυνατούς, να το ξέρετε αυτό είναι δημοκρατικό. Δηλαδή να το ξέρουμε και να δώσουμε φωνή σε αδυνατούς, σε αυτούς που δεν σηκώνει κανένα φωνή. Εγώ σε απλά λόγια μπορώ να πω ποιος είναι υπεύθυνος που πεθάνανε τόσα πολλά άτομα, γυναίκες, άντρες και μικρά παιδάκια. Ποιος είναι που δίνει, που οργανώνει αυτό το σχέδιο, ο κύριος Μητσοτάκης. Αυτοί που λένε να σκοτώσουνε, να πεθάνουνε, τι μας νοιάζει, αλήθεια είναι, αυτοί είναι υπεύθυνοι και έπρεπε να καλεστούν από το δικαστήριο να δώσουν εξήγηση γιατί πεθάνανε αυτοί οι άνθρωποι που πήγανε από το χώρα τους να μην χάσουν ζωή, να μην σκοτώσει κανένα. Και είχαν όνειρα για να πάνε κάπου που είναι, που γυρέθηκε δημοκρατία, που υπάρχουν άνθρωποι, βέβαια υπάρχουν. Βέβαια υπάρχει ένα κόσμο αλληλέγγυος. Και εμείς λέμε, ζήτω Ελλάδα, ζήτω Έλληνας. Αλλά αυτοί που δεν μπορούσαν να προσέχουν τι θα κάνουμε με αυτούς. Έπρεπε να τιμωρηθούν. Έπρεπε να το ξέρουν ο άνθρωπος έχει μια αξία. Ο άνθρωπος για λόγω χαρτιά, δηλαδή να φάει κλωτσιές, να ακούσει ρατσιστικά, φασιστικά, όλα αυτά, για αυτό το λόγο λέμε κλείστε αυτά τα κέντρα κράτηση, αυτό είναι κροτία, αυτά είναι κέντρα δολοφονίας. Μία πλευρά, στο Παλαιστίνι, οι Ισραηλιάνοι σκοτώνουν μικρά παιδάκια, γυναίκες. Και έπρεπε η κυβέρνηση να είναι μαζί τους, όχι με το πρωθυπουργός. Ο τρομοκράτος που σκοτώνει σε μέρα σε παιδάκια και γυναίκες. Γι' αυτό το λόγο εμείς λέμε είμαστε μαζί με αυτούς τους Παλαιστίνιους που δεν έχουν κάνει τίποτα και χάνουν ζωές. Είμαστε μαζί με Ιμπραήμ Αργούν, είμαστε μαζί με Διαβάτε και θέλουμε να κλείσουν αυτά τα κέντρα κράτηση και να είναι νομιμοποίηση για κάθε άνθρωπος για να μπορέσει με σεβασμό σαν άνθρωπος να ζήσει όπως είναι δικαίωμα του κάθε άνθρωπος. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Ευχαριστούμε τον Τζαβέντ Ασλάμ. Το λόγο έχει ο Τζοέλ Μουκάγε, αδερφός της προσφύγισσας Μιμή Μουκάγε από το στρατόπεδο της Μαλακάσας που ήταν η τελευταία νεκρή την προηγούμενη εβδομάδα. Ο λόγος του Τζοέλ θα μεταφράζει ως Αντία. Dernièrement, j'ai vu les groupes à tous ceux qui m'ont assisté pendant ces moments de douleur.